τη γνώρισα σε ένα ταβερνάκι, με το που την είδα, λέω αυτή είναι η γυναίκα της ζωής μου. Ήμουνα σίγουρος. Λέω αυτή είναι η γυναίκα που περιμένω να έρθει. Το ίδιο ισχύει και για μένα. Με την πρώτη ματιά, έρωτας, πρώτη φορά στη ζωή μου, το παραδέχομαι. Γιατί η φωνή μου είναι έτσι, μάλλον. Βγήκε έξω το νησικό. Στο ταβερνάκι. Είχαμε απλά γνωριστεί, είχαμε ανταλλάξει τα ονόματά μας. Όταν τελείωσε αυτή η όμορφη βραδιά, γιατί ήταν όμορφη, όταν φεύγαμε στον δρόμο, γιατί φύγαμε με τα πόδια μέχρι να πάμε στα αμάξια μας, είχε κάτι καραμέλες εκεί το μαγαζί και της πρόσφερα την καραμέλα τη δικιά μου. Και μου λέει, σε ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν τη θέλω, λέει, γιατί είμαι αλλεργική στην κανέλα, γιατί ήταν από κανέλα η καραμέλα. Ουσιαστικά το πήρα σαν άκυρο, ας πούμε. Έφαγα πόρτα, ναι. Στο χαρακτήρα σου λατρεύω το πόσο καλόκαρδος είσαι, όταν σε κοιτάω με ηρεμεί το βλέμμα σου, τα ματάκια σου. Στη Σοφία μου αρέσει πάρα πολύ που είναι πάρα πολύ δοτική, έχει ήθος, το χαμόγελό της είναι απίστευτο. Κλάμα. Με περιμένεις, έστησα. Άχου τι είναι. Μπορείς και βλέπουμε ταινία. Να σημειωθεί ότι το παπούτσι ήταν λυμμένο όση ώρα. Εγώ είχα σκοντάψει εκεί. Αγάπη μου. Σέβεται ο δούλος του Θεού Αναστάσιος, τη δούλη του Θεού Σοφία, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Σέβεται η δούλη του Θεού Σοφία, τον δούλο του Θεού Αναστάσιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Το ρύζι που φάγαμε. Αγάπη μου. Από την πρώτη στιγμή που την είδα, ήθελα να της πω σ' αγαπώ. Από εκείνη τη νύχτα. Ένιωθα ότι την ξέρω χρόνια, ας πούμε. Ότι είχα συναισθήματα ήδη για αυτή. Δεν μπορώ να το εξηγήσω κάπως διαφορετικά. Σε αγαπώ πολύ, να ξέρεις. Να είδες που έχω νόημα. Δεν μπορώ να κοιμηθώ μία νύχτα μακριά της. Από τότε που ξεκινήσαμε να κοιμόμαστε μαζί, δεν υπάρχει ούτε μία νύχτα που να κοιμηθώ μακριά της. Τρελό αγόρι. Α, κλαρίνο. Σε 10 χρόνια μας βλέπω με 3 παιδιά. Θα είμαστε, πιστεύω, χαρούμενοι γιατί υπάρχει αγάπη. Θέλω να είμαστε ήρεμοι, αγαπημένοι. Σίγουρα θα είμαστε, πιστεύω, στο σπιτάκι μας, να κάνουμε τα ταξίδια μας και να είμαστε με τα αγαπημένα μας πρόσωπα όλοι μαζί ευτυχισμένοι. Αυτό θέλω. Και να ξέρεις κάτι, Ναι. ότι θα είμαι πάντα δίπλα σου. Εντάξει, μας ισοπαίδωσες. Πάρα πολύ ωραίο, Ευάγγελε, με κάνεις και κλαψά. Και εμένα. Τι όμορφο που ήτανε! Πραγματικά υπέροχη δουλειά, συγχαρητήρια.
Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Ήταν και ωραίος ο γαμπρός. Να τα λέμε και αυτά. Σου πήγαινε τόσο το χρώμα αυτό. Όχι, όντως. Πολύ ωραίο. Πήγαινε, παραδέξου. Κούκλος. Κούκλος το παιδί, κούκλος. Αλλά κι εγώ. Καλά τώρα στο βίντεο, εντάξει, εσύ ξεχωρίζεις, Ναι. Στη γιαγιά σου το έδειξες. Όταν να πω ότι μοιάζεις με τη Face Χορδά. Καλέ, τι θα γίνει. Face Χορδά και η Face Χορδά. Ξέρεις πώς το λένε, πάρα πολύ. Ξέρεις πώς το λένε αυτό. Λέγε να το βάλουμε πάλι. Ναι, πάλι. Υπέροχο.